Σταύρωτο που το λένε στο χωριό μου. Εντάξει. Είχαμε πει ότι υπήρχε η ένδειξη ότι ίσως οι μπόρες έτσι θα είχαν και κάποιες καταιγίδες. Πήγανε πιο πολύ προς τα βόρεια όμως της πόλης. Ψηλά στο χωριό μου πάντως ψηλό έβρεξε, εντάξει. Εμείς ακούσαμε μόνο τις εκενώσεις, δεν ξέρω με ποια σημασία τις λέξεις. Κενώσεις, βρε. Ναι, εμείς το κάναμε εκενώσεις, όχι εμείς κάναμε εκενώσεις. Με αποτέλεσμα να έχουμε και πρόβλημα ηλεκτροδότησης έτσι κάποιες στιγμές. Βρε, ξυλιάσει, είπαμε, το γνωστό πρόβλημα με την κακή συντήρηση των δικτύων μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Καλά τα λέω, προεπιστημονικά. Ακριβώς, ναι. Λοιπόν, κακή συντήρηση, οπότε είχαμε προβλήματα με τις αστραπές και τις βροντές. Έτσι είχαμε προβλήματα ηλεκτροδότησης, αλλά εντάξει. Ναι, γενικά όταν υπάρχει τέτοια ηλεκτρική διέγερση πραγματικά δημιουργούνται και προβλήματα, αν το προσέξανε, και σε δορυφορικά σήματα που υπάρχουν στις τηλεοράσεις κάποιων ανθρώπων. Θα το παρατηρήσαμε ότι υπήρχαν διακοπές. Δηλαδή θες να πεις ότι δεν φταίνε, όλα επηρεάζονται, θες να πεις. Όχι, ανεξάρτητα με το απλά ήταν και τέτοιο το ηλεκτρικό φορτίο που έδινε τα προβλήματα του. Λοιπόν, περάσαν αυτά όμως τα ηλεκτρικά προβλήματα. Οι μπρίζες μας μείναν. Ναι. Πάμε να δούμε την τάση του καιρού για τα επόμενα 24 ώρα. 25 σήμερα Παρασκευή, ξεκινήσουμε σήμερα. Σωστά. Ο καιρός μας θα είναι έτσι λίγο άστατος. Ο κακός μας ο καιρός. Λίγο όμως, πολύ λίγο. Για τη νέα εβδομάδα θα έχουμε κατά τόπους έτσι μερικές μπόρες ή ψυχάλες βροχής. Πολύ λίγα πράγματα. Θα έχουμε νότιους και βόρειους νοτιάδες σε εναλλαγές. Τη Δευτέρα θα έχουμε σταθερά βοριάδες. Η θερμοκρασία θα είναι μέτρια και η υγρασία υψηλή. Πάμε να δούμε για σήμερα Παρασκευή, όπου θα έχουμε ηλιοφάνεια αλλά και διαστήματα με συννεφιές κατά περιόδους. Υπάρχει μια πιθανότητα για λίγες ασθενείς μπόρες βροχής ή ψυχάλες, ίσως κάποια στιγμή και σε μορφή καταιγίδας. Άντε να δούμε αν τη δούμε την καταιγίδα, έτσι το έκανα. Θα τη δούμε, δεν την κατάλαβα. Όπως και χθες, αυτά τα πολύ λίγα φαινόμενα, αν τα έχουμε, θα τα έχουμε μεσημεράκι προς απόγευμα και κυρίως στις βόρειες περιοχές της πόλης μας. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 15 έως 20, ενώ η υγρασία από 70 έως 95%. Η άνεμη θα είναι νοτιοδυτική με εναλλαγές το βράδυ σε βοριάδες, με την έντασή τους να κυμαίνεται από 1 έως 2 μποφόρ και οι ρηπές που ίσως φτάσουν το πολύ τα 3 μποφόρ κατά τόπους. Επίσης θα έχουμε άπνοιες από το απόγευμα και μετά μέχρι το επόμενο πρωινό. Πάμε στο Σάββατο, που θα έχουμε αρκετή ηλιοφάνεια, μικρά διαστήματα με συννεφιές κατά περιόδους, γενικά μια πρόσχερη βελτίωση του καιρού. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 14 έως 21, ενώ η υγρασία από 65 έως 85. Η άνεμη θα είναι νότιο-δυτική με εναλλαγές το βράδυ σε βοριάδες, με την έντασή τους να κυμανθεί από 2 έως 3 μποφόρ με ρηπές στους κατόπους όσο φτάσουν το πολύ τα 4 και τα 5, ενώ θα έχουμε και άπνοιες στο Σούρουπο μέχρι το επόμενο πρωινό. Την Κυριακή θα έχουμε λιγότερη ηλιοφάνεια, διαστήματα με περισσότερες συννεφιές κατά περιόδους. Στην Κυριακή θα μαζευτούν οι συννεφιές, θα έχουμε και μικρή πιθανότητα για ελάχιστες ασθενείς μπόρες βροχής ή ψυχάλες το μεσημεράκι προς το απόγευμα, κυρίως στα βόρεια της πόλης μας. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 15 έως 19, ενώ η υγρασία από 70 έως 90%. Η άνεμη νότιο-δυτική με εναλλαγές το βράδυ σε βοριάδες, με την έντασή τους να κυμαίνεται από 1 έως 2 μποφόρ με ρηπές στους κατόπους όσο φτάσουν τα 3. Πάμε τέλος στη Δευτέρα, όπου θα έχουμε μια πολύ ηλιόλουστη ημέρα με λίγες συννεφιές κατά περιόδους. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 14 έως 19, η υγρασία από 60 έως 85. Η άνεμη βόρειο-ανατολική σημαντικά ενισχυμένη και η έντασή τους θα κυμανθεί από 3 έως 5 μποφόρ με ρηπές που ίσως φτάσουν τα 6 ίσως και τα 7 μποφόρ κατά τόπους κάποιες στιγμές. Η αφρικανική σκόνη θα είναι σε χαμηλά επίπεδα γενικά αυτές τις μέρες. Η μακροπρόθεσμη φαίνεται ότι την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε ηλιοφάνειες με συννεφιές χωρίς φαινόμενα, αλλά και
βλέπουμε ακόμα ότι τις αρχές του νέου μήνα θα έχουμε μια γενική καλυτέρευση του καιρού, όχι πως χάλασε δηλαδή και πολύ, σταδιακή αύξηση της θερμοκρασίας, όπου θα κυμαίνεται από 20 έως 23 για τις μέγιστες και 15 έως 17 για τις ελάχιστες. Δηλαδή ο Μάιος μας έρχεται με ανοιξιάτικες ημέρες και διάθεση και ηλιοφάνεια αρκετή. Οι άνεμοι την επόμενη εβδομάδα θα είναι κυρίως βορειάδες, με την έντασή τους από 2 έως 4 από φόρ, με ρηπές προς τα 5 κατά τόπους. Να πούμε για τη μέρα της Πρωτομαγιάς ότι με τα νέα στοιχεία που έχουμε συλλέξει φαίνεται να έχει αρκετές συννεφιές, λιγότερη ηλιοφάνεια, θερμοκρασία από 14 έως 20 βαθμούς Κελσίου, ενώ οι άνεμοι θα είναι ήπιοι νοτιάδες και βορειάδες σε εναλλαγές. Πάμε μια γρήγορη στις υπόλοιπες πόλεις της Κρήτης. Στον Άγιο Νικόλαο, ηλιοφάνειες με συννεφιές κατά περιόδους, πιθανότητα γελίες βροχές, ίσως καταιγίδες σήμερα και λίγα ψηλόβροχα κατά περιόδους Κυριακή και Δευτέρα. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 14 έως 20, ενώ η υγρασία από 60 έως 85. Οι άνεμοι νότιοι και βόρειοι με εναλλαγές από 1 έως 2 με ρηπές 3. Τη Δευτέρα όμως θα είναι βορειάδες ενισχυμένοι με ένταση 2 έως 5 και ρηπές που ίσως φτάσουν τα 6 ακόμα και τα 7 από φόρ κατά τόπους. Ηλιοφάνειες με συννεφιές κατά περιόδους και στη Σιτία, πιθανότητα για λίγα ψηλόβροχα σήμερα, Κυριακή και Δευτέρα. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 15 έως 20, η υγρασία από 60 έως 85, νοτιάδες και βορειάδες σε εναλλαγές από 1 έως 3 με ρηπές 4 και τη Δευτέρα βορειάδες ενισχυμένοι με ένταση από 3 έως 5 και ρηπές που ίσως φτάσουν τα 6 και τα 7 από φόρ κατά τόπους. Ηράκλειο, ηλιοφάνεια με συννεφιές κατά περιόδους, πιθανότητα για λίγες βροχές, ίσως και καταιγίδες μόνο σήμερα. Κυριακή και Δευτέρα θα έχουν κάτι ψηλόβροχα. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 12 έως 20, ενώ η υγρασία από 70 έως 100. 100%. 70 έως 100% το Ηράκλειο κάποιες μέρες. Οι άνεμοι θα είναι νοτιάδες και βορειάδες με εναλλαγές από 1 έως 3 και ρηπές 4. Τη Δευτέρα και στο Ηράκλειο ενισχυμένοι βόρειοι άνεμοι με ένταση από 3 έως 5 και ρηπές γύρω στα 6 κατά τόπους. Πάμε στο Ρέθυμνο, ηλιοφάνεια και συννεφιές και στο Ρέθυμνο, πιθανότητα για βροχές τη Δευτέρα, ενώ λίγα ψηλόβροχα σήμερα και την Κυριακή. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 13 έως 20, ενώ η υγρασία από 60 έως 90%. Οι άνεμοι νότιοι και βόρειοι με εναλλαγές 1 έως 3 με ρηπές 4 και τη Δευτέρα βόρειοι ενισχυμένοι με από 3 έως 4 με ρηπές κατά τόπους στα 5. Πάμε τέλος στα Χανιά, όπου θα έχουν εξίσου ηλιοφάνειες και συννεφιές κατά περιόδους, πιθανότητα για βροχές τη Δευτέρα όλη την ημέρα, ενώ λίγα ψηλόβροχα την Κυριακή. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 14 έως 21, ενώ η υγρασία από 60 έως 80%. Οι άνεμοι θα είναι νοτιάδες και βορειάδες σε εναλλαγές, 3 έως 4 από φόρ, με ρηπές προς τα 5, ενώ τη Δευτέρα μεταβολή σε βορειάδες ίδιας έντασης. Οι άνεμοι περισσότερο επηρεάζουν από ό,τι κατάλαβα το νοτιοανατολικό κομμάτι από εδώ. Και οι βροχές στο ανάποδο. Και οι βροχές στο ανάποδο. Και βλέπουμε ότι ουσιαστικά αυτό το στη Μεσαρά που έπεσε χαλάζι, αυτά ήταν κάτι το οποίο ήταν αναμενόμενο, μπορούσε να συμβεί, ή ήταν κάτι το οποίο μας έπιασε ξαπίνη? Ναι, αυτές οι καταιγίδες έχουν και αυτές τις εναλλαγές. Μπορούμε να δούμε και χαλάζι σε παιδινές ακόμη και σε ορεινές περιοχές. Δεν το περιμέναμε το χαλάζι εκεί πέρα. Μάλιστα. Αλλά ήρθε. Ναι, γιατί περισσότερο εντοπιζόταν αυτές οι χαλαζοπτώσεις. Μπράβο, αυτό θα έλεγα τώρα ακριβώς. Περιμέναμε στο υπηρετικό κομμάτι όπου και πήγανε. Ναι. Η Τελεοκαρνανία έχει κάνει πολλές ζημιές. Μεγάλες καταστροφές. Και στο Ηράκλειο, από ό,τι είδαμε, έκανε ζημιές σε αμπέλια. Έχουμε ανεβάσει και κάποιες εκεί αναρτήσεις στην ομάδα. Έκανε ζημιές στο χαλάζι σε μερικές περιοχές, δυστυχώς. Μάλιστα. Ειδικά τα αμπέλια έκανε μεγάλη ζημιά. Ήταν κάτι το οποίο είδαμε προβλημάτισε να μπω. Και κάποιες αναρτήσεις από ένα φίλο εκεί προς στις Μοίρες, όπου ο Γεροπόταμος χθες είχε αρκετό νερό. Δηλαδή κάποιες διαβάσεις ήταν απροσπέλαστες. Ήταν σημεία τα οποία μάλιστα δόθηκε ιδιαίτερη προσοχή σε αυτά μέσω των αναρτήσεων, ότι να μην γίνει διέλευση κλπ. Γιατί υπήρχε αρκετό νερό. Γενικά αυτές οι αστάθειες κατά τόπους
Γι' αυτό λέμε ότι υπάρχει και η ένδειξη των καταιγίδων. Κατά τόπους και κατά περιοχές υπάρχει περίπτωση να είναι λίγο πιο έντονες. Είναι καθαρά θέμα της άνοιξης αυτά, φαινόμενα της άνοιξης, έτσι. Ακριβώς. Αλλά μετά την Πρωτομαγιά, μετά την Πρωτομαγιά, ναι, θα έχουμε σούπερ άνοιξη. Ωραία, τέλεια. Ωραία, γιατί με κούρασε αυτός ο καιρός. Ναι. Έλα. Με κούρασε. Να σου πω τώρα, γιατί με κούρασε. Η προσμονή, ρε παιδί μου. Όχι, η προσμονή της βροχής. Ναι, εντάξει, αυτό έχει περιμένω και ξαναπεριμένω και άντε Γιάννη και όχι μια αγωνία, θα βρέξει, δεν θα βρέξει. Δηλαδή περισσότερη αγωνία. Ναι, και τα νερά τα έδινε αλλού, δεν και αυτό και έφευγε η μπόρα, πήγε στη Χρυσή, όλα στη Χρυσή πάνε, τι να πω τώρα. Οπότε με κούρασε. Τουλάχιστον να έχω μια άνοιξη να τελειώνει η ιστορία. Ναι, απλά η άνοιξη συνδυάζεται και με υγρασίες, κάτι το οποίο σήμερα το πρωί είδαμε ότι ήταν σε πολύ μεγάλα και υψηλά ποσοστά η υγρασία, συγκριτικά με τις προηγούμενες μέρες. Τώρα, Βαγγέλη, να φανταστώ από τον πρόλογο της Μαρίας ότι θα έχουμε και ένα τραγούδι έτσι. Τι θέλεις, ποιο θέλεις? Ως αν άλλα μέρη άνοιξε, ας πούμε. Τι θέλεις, ποιο τραγούδι θες στο βρω αμέσως? Όχι, φανταζόμουν ότι θα τέλειωνες με αυτό το τραγούδι τώρα, έτσι, κανένα ανοιξιάτικο. Σε ενέπνευσα. Ναι. Ή ανοιξιάτικο ή κανένα αραβικό, να θυμηθούμε την έρημο. Εντάξει, λοιπόν, δεν έχω μπροστά μου τίποτα για Χαμπίμπι, οπότε εντάξει. Όλα καλά. Σάλαμ αλέκουμ. Ναι, να το συνδυάσουμε και με τους υδρογονάνθρακες. Αυτό είναι. Να έχουμε πάντα μια επαφή. Ναι, έχουμε και το νου μας εκεί τώρα. Ναι. Να δούμε πότε θα στηθεί θα πάρουμε μπετόνια μαζί μας. Θα έχουμε καμιά έτσι, κάτι. Θα τα πάρουμε, σίγουρα. Ναι, όχι, δεν αναφέρθηκε για τα μπετόνια, εγώ κάτι κατάλαβα. Έτσι, ναι. Λοιπόν, Γιάννη μας, σε ευχαριστούμε πολύ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και να έχεις ένα υπέροχο σουκού. Όλος ο κόσμος, καλό Σαββατοκύριακο σε όλους και εγώ σας ευχαριστώ. Καλημέρα να έχουμε. Τώρα τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα θα είμαστε εδώ. Ωραία.